Γιατί ρε φίλε, δεν πάει αυτό. Τι κάμα, τι ρε. Παίρνετε τα πεστορίκια στη διάρκεια του τσούκου. Εμείς γαμιόμαστε. Εσένα σ' αρέσει να κάθεσαι ρε φίλε. Στο κάτω-κάτω. Εμένα οι μεγάλες ομάδες είναι ο λαός. Άντε άλλες αυτά. Φουζάρετε, μην δάει. Παίρνουμε τα φράγκα μας και ερχόμαστε με την μία. Άδειασέ το γαμημένο. Άδειασέ το. Άδειασέ το γαμημένο. Να παίζουν μόνοι τους. Καμπέλ, μπακμπούκ, καμπέλ, μπακμπούκ, καμπέλ, μπακμπούκ, ταβερά. Θα σηκωθούν να φύγουν, να έρθουν 18 χρόνια να παίξουν. Θα σε πω κάτι. Θα έρθουν 18 χρόνια να παίξουν. Θα σε πω κάτι. Κρατήρες τα έπαιρνε σήμερα με τα συναφή. Ποιος κατήνεις ρε φίλε, εγώ να έμπαινα, εσύ να έμπαινες καλύτερα να παίζαμε. Με ποιο πάδος θα παίζαμε. Δεν έχω ψυχή λέω για τον Παύλο. Σε κανένα παιχνίδι δεν έριξες τον Παύλο. Εγώ δεν σε έλεγα. Να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι. Μαλάκα, άμα φωνάζω θα γίνει μακελιό τώρα. Μπουμ. Έτσι και δεν είχε χεστεί, έτσι και δεν είχε χεστεί ο Μόνος επάνω του από την έδρα, θα το είχε πάρει το μάτς, αδελφέ. Θα το είχε πάρει, τίποτα. Τίποτα. Δεν γίνεται. Κάθεσαι, βγάζεις την ψυχή σου και την ψυχή μου γιατί αυτό είναι μαλάκι. Ναι, να μην μποχεί. Τα 15 ευρώ από σένα, τα 15 ευρώ, τα 25 ευρώ, τα 40, τα 50 δεν με ενδιαφέρει τι στον μπούτσο έδωσε καθένα. Έτσι, θα λείψουν. Θα λείψουν αυτά τα παιδιά. Πάμε προς εκεί. Πάμε προς εκεί. Παλιώς πάνε οι καιροί που έχουν 15 ευρώ. Νοσταλγό.